Ο παντρεμένος διευθυντής έχει βάλει στο μάτι την καινούρια σεξι γραμματέα, η οποία είναι μπουκιά και συγχώριο, και γι' αυτό αποφασίζει να μείνει αργά στο γραφείο, μπας και καταφέρει τίποτα. Τηλεφωνάει λοιπόν στη γυναίκα του και λέει ότι θα αργήσει γιατί έχει πολλή δουλειά κτλ. Πάει ψήνει εκεί τη γραμματέα, μπουρου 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 μπουρου, την πείθει τελικά να πάνε για φαγητό. Και από εκεί πέρα, λίγο έτσι, λίγο αλλιώς, να από εδώ, να από εκεί, την καταφέρνει και καταλήγουν στο διαμέρισμά της. Για τα περαιτέρω. 2 ώρες αργότερα λοιπόν, ο τύπος μας πηγαίνει στο μπάνιο να φρεσκαριστεί, να φτιάξει μαλλί, αυτά κτλ. Μην είναι έτσι αναψοκοκκινισμένος, για να γυρίσει στο σπίτι του. Κοιτώντας όμως τον εαυτό στον καθρέφτη, βλέπει στο λαιμό του ένα ρούφιγμα. Πω, πω, άλλο πράγμα. Α, μάν λέει, τι θα πω τώρα στη γυναίκα μου. Πω, πω, θα με κρεμάσει ανάποδα. Τέλος πάντων, πάμε σπίτι λέει τώρα και να δούμε τι θα κάνουμε. Φτάνει λοιπόν στο σπίτι και με το που ξεκλειδώνει την πόρτα και μπαίνει μέσα, τρέχει ο σκύλος του να τον προϋπαντήσει. Α, μαν λέει, αυτή είναι η ευκαιρία. Ξαπλώνει κάτω, ορμάει ο σκύλος από πάνω του και αρχίζει αυτός να φωνάζει: όχι, Τζακ, άσε με, Τζακ, μη, ο, α, ο, όχι, μη. Σηκώνεται μετά, πηγαίνει μέσα στο δωμάτιο εκεί που είναι η γυναίκα του. Πω, τι είναι αυτός ο σκύλος, αγάπη μου. Κοίτα τι με έκανε στο λαιμό μου. Και αυτή ανοίγει την μπλούζα της και του δείχνει: άστα να πάνε, αγάπη μου, άτιμο ζώο. Εμένα δεις τι με έκανε στο στήθος.